Καλώς όρισες στο φόβο των έραφων. Πάμε να δούμε τι έγινε στο δεύτερο παιχνίδι του πρώτου γύρου των playoff. Κερδίσαμε για άλλη μια φορά τους Detroit Pistons με 21 πόντους. Είχε μια διαφορά αυτό πέρα το παιχνίδι σε σύγκριση με το πρώτο. Οι Pistons κατάφεραν να προηγηθούν στο πρώτο ημίχρονο. Πήραμε μια διαφορά 10 και πόντων στο τέλος της πρώτης περίοδου. Οι Pistons όμως το γύρισαν το μάτς και προηγήθηκαν στο ημίχρονο. Η τρίτη περίοδος ήταν που έκανε το παιχνίδι. Εκεί πέρα κυρίως με τον Γιάννη να κάνει πολύ καλή εμφάνιση στην επίθεση. Πήγαμε τη διαφορά στους 20 και πόντους και ναι, εκεί με το τέλος της τρίτης περίοδου τελείωσε το παιχνίδι. Στο Popcorn Machine Game Flow βλέπουμε ότι καλά τα πήγε η αρχική πεντάδα και στην αρχή της πρώτης αλλά κυρίως στην αρχή της τρίτης. Παρατηρούμε επίσης το γεγονός ότι οι Pistons έπαιξαν μόνο με τον Drummond και τον Thon Maker για ψηλούς και ιδιαίτερα εκεί πέρα στο πρώτο και στο δεύτερο 12 λεπτό είχαμε ή τον ένα ή τον άλλον μέσα. Έπαιζαν δηλαδή ή μόνο με τον Andrew Drummond ή μόνο με τον Thon Maker. Οι Pistons καλά τα πήγαν εκεί σε αυτό πέρα το πρώτο ημίχρονο, όμως δεν κατάφεραν στο δεύτερο, ιδίως εκεί στην τρίτη περίοδο δεν κατάφεραν να φέρουν κάποια αντίσταση. Άμα τα δούμε όλα μαζί τα ομαδικά στατιστικά, η ευστοχία είναι που ξεχωρίζει. 37,4 field goals για τους Pistons, 52,2 για εμάς. Είμαστε πολύ εύστοχοι σε αυτό πέρα τα δύο παιχνίδια και στα τρίποτε είμαστε εύστοχοι, πολύ εύστοχοι, 42,3%. Τα πήγαν καλύτερα λοιπόν οι Pistons σε αυτό πέρα το match. Ο Kennard ξεκίνησε στη θέση του Bruce Brown, ήταν και πάλι καλός με 4 στα 6 τρίποτα. Καλός ήταν και ο Galloway, 3 στα 5. Και ξέρω ότι άλλο καλό, ο Drummond πήρε 5 επιθετικά rebound. Αυτά, εκεί τελειώνουν τα θετικά. Ο Drummond πάλι στο plus minus, ναι, τραγικό plus minus, μείον 32. Ο Thon Maker, ναι, και πάλι δεν κατάφερε κάτι. 0 στα 3 τρίποτα, δεν πειράζει, έχει και άλλα δύο παιχνίδια μπροστά του ο Thon Maker. Να δούμε λίγο στα advanced statistics και για τα δύο παιχνίδια, και για το πρώτο και για το δεύτερο. Εδώ πέρα βλέπουμε advanced statistics. Ο Luke Kennard είναι ο μοναδικός που βλέπετε από τους Pistons, όλοι οι άλλοι ναι, δεν βλέπονται. Και στο μπάγκο επίσης κανένας δεν βλέπετε. Ο Πατσούλια δεν έπαιξε καν εδώ πέρα στο δεύτερο παιχνίδι. Είναι μόνο από το πρώτο παιχνίδι αυτά εδώ πέρα τα νούμερα που βλέπουμε. Δεν έχουν καταφέρει λοιπόν οι Pistons να γίνουν ανταγωνιστικοί χωρίς τον Griffin. Και ένας από τους λόγους είναι και ο Connaughton. Ο Connaughton, ο οποίος έκανε ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι εδώ πέρα, στο πέρα το δεύτερο, και στην άμυνα και στην επίθεση. 8 στα 10 field goals, 4 τάπες, 5 τάπες, πόσες ήταν στην 16 στο plus minus. Πολύ καλός ο Connaughton. Καλός ήταν και ο Bledsoe με 3 κλεψίματα, 1 τάπα, 3 επιθετικά rebound. Έτσι, πολύ ωραία νούμερα. Καλός και ο Γιάννης, ιδίως στην τρίτη περίοδο, 11 στα 18 field goals, πέτυχε και ένα τρίποντο. Ωραίο αυτό. Στα αρνητικά, ότι έκανε 5 λάθη ο Γιάννης, ότι ήταν και πάλι άστοχος ο Mirotic, 1 στα 5 field goals, δεν πέτυχε κάποιο τρίποντο. Να δούμε και τα advanced statistics και για τα δύο παιχνίδια, ναι, παντού πράσινα πράγματα. Στην δεύτερη πεντάδα, ναι, είναι ο DJ Wilson, ο Mirotic και ο Ilyasova αυτοί που δεν είναι και τόσο καλοί. Πολύ καλός ο Hill και ο Connaughton από τον μπάγκο. Να δούμε λίγο τα advanced statistics για όλους. Οπότε έχουμε 3 παίχτες που δεν είναι καλοί στην επίθεση κυρίως. Ο Ersan, ο Mirotic και ο DJ Wilson. Ο Ersan και ο Mirotic επειδή δεν είναι εύστοχοι, και ο Mirotic και ο DJ Wilson επειδή κάνουν πολλά λάθη. Επίσης το άλλο έτσι ανησυχητικό πράγμα είναι το γεγονός ότι το true shooting percentage του Γιάννη είναι κάτω από το 60%. Αυτό νομίζω είναι λόγω των ελευθέρων βολών. Έχει χάσει πολλές βολές σε αυτά πέρα τα δύο παιχνίδια, κυρίως το πρώτο ο Γιάννης. Μετά παντού πράσινα πράγματα, όλοι είναι καλοί στην άμυνα. Καλύτεροι έτσι στο game score, καλύτεροι δύο παίχτες είναι ο Γιάννης και ο Eric. Πολύ καλή και στα επιθετικά rebound αυτοί εδώ πέρα οι δύο. Αρκετά κλεψίματα από Bledsoe, Sterling Brown και Tim Fraser. Αρκετές τάπες από Connaughton, Brook Lopez και Ersan Ilyasova. Επίσης δεν κάνουμε πολλά λάθη, δεν κάνουμε, ο Eric δηλαδή είναι πολύ χαμηλό εδώ πέρα το turnover percentage, μακάρι να συνεχίσει έτσι. Τέλος το usage percentage να προσέξουμε λίγο, ο Γιάννης είναι στο 40%, παίρνει πολλές επιθέσεις πάνω του. Και μετά είναι 3 παίχτες που είναι εκεί κοντά στο 25, είναι ο Middleton, ο Bledsoe και ο Mirotic. Οπότε ναι, στα επόμενα παιχνίδια δύο πράγματα κοιτάμε, να βελτιωθεί λιγάκι, μάλλον αρκετά να βελτιωθεί ο Γιάννης στις βολές και να βρει επιτέλους το χέρι του κυρίως στα τρίποντα ο Νίκος. Άμα δούμε τώρα όλους τους παίχτες, άμα ψάξουμε να βρούμε σε αυτό πέρα τα δύο πρώτα παιχνίδια ποιοι είναι οι καλύτεροι από όλες τις ομάδες, έχουμε δύο παίχτες. Έχουμε τον Bledsoe στη θέση νούμερο 2 με βάση το PR και τον Γιάννη στη θέση νούμερο 6. Πολύ καλός επίσης είναι και ο Πάγκος των Clippers στη θέση 7 και 8, ο Lou και ο Harrell. Αν και αυτό είναι, ναι, δεν έχουμε βάλει το τρίτο παιχνίδι, έχουν παίξει και τρίτο παιχνίδι οι Clippers. Αυτό είναι από τότε που είχαν παίξει μόνο 2. Καλή είναι και η ψηλή των Sixers, και ο Embiid και ο Boban. Okay. Θα περάσουμε στα σχόλια. Ο Danielson λέει για το πρώτο ημίχρονο ότι κυρίως επιθετικά η ομάδα ήταν αφελής.
Ναι, δεν έπαιξε και πολύ ο Γιάννης στο πρώτο ημίχρονο, έκανε και φάουλ, ήταν σε foul trouble, κάθισε αρκετή ώρα στον πάγκο. Ναι, εντάξει, δεν κάναμε καλό ξεκίνημα. Στο δεύτερο ημίχρονο και στην επίδεση με τον Γιάννη να παίρνει μπρος, αλλά και στην άμυνα αλλάξαμε πράγματα εκεί πέρα. Στο pick and roll που κάνανε οι Pistons, καταφέραμε να το γυρίσουμε το παιχνίδι, εντάξει, ψιλοάνετα, έτσι. Ο Νικόλαος λέει για την σχετικά εύκολη νίκη, για την άλλη μια σχετικά εύκολη νίκη, ότι αυτό ίσως μας γυρίσει boomerang γιατί θα μας χαλαρώσει. Διαφωνεί ο G, λέει ότι δεν τις φοβάται αυτές εδώ πέρα τις νίκες, είναι θετικό να φτιαχτεί momentum. Θα συμφωνήσω πιο πολύ με τον G, δεν τις φοβάμαι τις νίκες αυτές εδώ πέρα, δεν θα μας χαλαρώσουν, όχι. Ούτε απροετοίμαστος θα μας πάνε με τους Celtics ή τους Pacers στον επόμενο γύρο. Ο Monte Cristo λέει για το plus minus, άμα ξέρω πώς προκύπτει, ναι. Αν έχεις δύο παίχτες, αν έχεις το Γιάννη να παίζει όλη την πρώτη περίοδο, 12 λεπτά, και η πρώτη περίοδος τελειώσει 25-25, τότε ο Γιάννης έχει plus minus 0. 25 μείον 25 κάνει 0. Αλλά αν έχεις έναν παίχτη ο οποίος βγήκε μέσα στη μέση της πρώτης περίοδου και πέρασε κάποιος άλλος, αν έχεις ας πούμε τον Μπρουκ Λόπεζ να βγαίνει στη μέση της πρώτης περίοδου και να περνάει στη θέση του ο Ηλιασόβα, τότε αν την ώρα που γίνεται η αλλαγή οι Bucks είναι μπροστά στο σκορ με 10 πόντους, τότε ο Λόπεζ ο οποίος βγαίνει έξω και το plus minus του στο τέλος της πρώτης περίοδου είναι συν 10. Αλλά ο Ηλιασόβα, ο οποίος ναι, έχει μπει μέσα στο παιχνίδι και εκεί πέρα η αντίπολη ομάδα έχει γυρίσει το μάτς και το έχει σοφαρίσει, ο Ηλιασόβα είναι στο μείον 10. Ελπίζω να το εξήγησε καλά, sorry αν σε μπέρδεψα. Ο Κόνατος λέει Bucks in 6 από τον επόμενο γύρο. Για να γίνει Bucks in 6 ο επόμενος γύρος ενάντια στους Celtics, για να κερδίσουμε τους Celtics σε 6 παιχνίδια πρέπει να κερδίσουμε μέσα στο Boston Garden. Το έκτο παιχνίδι θα είναι μέσα στη Βοστόνη, οπότε εκεί είναι που θα μας φανεί χρήσιμη η κούκλα βουντού του Brad Stevens. Και τέλος να δούμε εδώ πέρα, έχουμε ξεκινήσει διεθνή καριέρα, πολύ καλύτερη από τη διεθνή καριέρα της Άννας της Βύσης. Τώρα, αν δεν ξέρεις ελληνικά και βλέπεις τους υπότιτλους αυτήν εδώ πέρα τη στιγμή, ίσως έτσι, να μην ξέρεις ποια είναι η Άννα Βύση. Και αυτή εδώ πέρα η απορία σου, μα ποια είναι η Άννα Βύση, είναι ταυτόχρονα και η απάντηση στο αν η Άννα Βύση έκανε διεθνή καριέρα ή όχι. Ευχαριστώ, δεν ξέρω ποιος κάνει εδώ πέρα τη μετάφραση, ο T-, πολύ καλή μετάφραση, έκανα λίγο κάποιες μικροαλλαγές, αλλά ναι, μπράβο, έτσι, thumbs up. Και τέλος ο Παναγιώτης αναρωτιέται αν θα τον θυμάμαι όταν γίνω μεγάλος και τρανός. Θα σε θυμάμαι ρε εσύ Παναγιώτη, απλά έχω ένα παράπονο μας, δεν μου έχεις πει τη διεύθυνσή σου, θέλω να σου στείλω το αβοκάντο, θέλω να τα στείλω και τα δύο μαζί, είσαι εσύ, είσαι και ο G που έχετε κερδίσει τα αβοκάντο. Έχω ήδη μιλήσει με τον φίλο μου τον σεφ, τον Γιώργο τον Έστορα, οπότε θα σας στείλω όχι απλά το αβοκάντο αλλά και συνταγή. Έτσι, έχουμε δύο συνταγές, έχουμε συνταγή για το αβοκάντο, έχουμε και συνταγή για την κούκλα βουντού του Brad Stevens. Οι Boston Celtics είναι ο επόμενος μας αντίπαλος. Sorry για το spoiler, αλλά δεν θα κερδίσουν κανένα παιχνίδι. Οι Detroit Pistons 4-0 είναι η σειρά. Ας πατήσουμε ένα fast forward και να υποδεχθούμε τον επόμενο αντίπαλο ή τους Celtics ή τους Indiana Pacers. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Φοβού των έλαφων.